Get ready with me για να πάω να κάνω τα νύχια μου. Λοιπόν, η ώρα 9 έχω ραντεβού και η ώρα τώρα 8.30. Θα πάω τα κάνω στη θεία μου. Στο LD Beauty. Χτες ήταν το Eurovision, αλήθεια. Ναι, εγώ την είδα, μπράβο, και η προσγική 7η. Εγώ φυσικά και ψήφισα Κύπρο. Έχω απορία. Η Ελλάδα θα περάσει. Φανταστήκατε να βγει η Ελλάδα πρώτη στον τελικό. Θα καθόμουν και θα γελάω. Λοιπόν, ναι. Τα μεταξύ, παιδιά, μην με εμπούζουν πια αυτό το hack. Όταν φοράω μασκαρά, επειδή δεν μπορώ να την κάνω με πανάκι, γιατί μπαίνει μέσα στα μάτια μου φυσικά. Πιάσα αυτό εδώ το σπυρί από τα τζάμπα, κανένα είναι γυαλάδο, αλλά το πιάσα για να βάζω το καθαριστικό μου. Πείτε το λίγο εδώ πάνω και μου το κάνω έτσι με το σφουγγαράκι. Εντάξει. Κάθε μια εβδομάδα το πλύνω το σφουγγαράκι. Πιάνουμε concealer. Come on, put your hand up. Δεν θέλω να είναι ψέμα. Βάζουμε και λίγο στο nose, ότι μας έχει περισσέψει βασικά. Λίγο στο χειλάκι για να πιάσουμε λίγο πιο πολύ το χρώμα στο lip. Και μετά πύχιο. Το απλώνουμε με άλλο πινελάκι όσο πιο πολύ μπορούμε. Και μετά πιάνουμε αυτό εδώ και κάνουμε. Τώρα, για ρούσου. Θα βάλω αυτό το μίνι κονσιλαράκι δείγμα. Δεν ξέρω από ποια εταιρεία είναι, δεν ξέρω. 3 τελείες εδώ. Και μετά άλλες 3 εδώ. Και τώρα πιάσουμε το Fat Slick Click Oil, αυτό εδώ. Και θα κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5. Το πατάμε. 1, όχι, κάνουμε 1 γραμμή. Άλλη 1 γραμμή. Και εγώ είμαι σε αυτή τη στιγμή μόλις. Κάνουμε αυτό εδώ, το σφουγγάρι. Και αρχίζω και κάνω blend. Come on, put your hand up. Και αφού εγώ βγήκα λίγο κόκκινη στην πραγματικότητα, στην κάμερα δεν φαίνεται, βάζω άλλες 2 τελείες. Ειδικά στη μύτη βγήκα κόκκινη. Αλλά για τη μύτη θα το τύψω με πινέλο. Δεν βαριέσαι, κάντο σε όλο να τελειώνεις, αφού έχεις το πινέλο κοντά σου. Ξύνομαι πάρα πολύ πίσω στην πλάτη, επειδή έχω πινέλο.
όταν δεν έχεις κάποιον να σε ξέρει και δεν μπορείς και έχεις την αίμα. Αυτό εδώ. Θα πιάσουμε, λοιπόν, τώρα ποια μασκάρα να πιάσω, την μπλε ή την Essence. Την Essence είναι αυτή εδώ. Ακούστε. Το πινελό της είναι κάπως έτσι, είναι η Faux Lash Effect Mascara. Πάμε να το δείξω τι διαφορά έχει από την κανονική. Η κανονική μου βλεφαρίδα και τις έντσες εδώ έχει πιο πολύ χρώμα όπως βλέπετε και τονίζεται λίγο πιο πολύ. Παναγία. Κάνουμε άλλη μία φορά από πάνω. Ναι, τώρα βγήκε καλύτερα. Θα χρειαστώ ένα παμβάκι. Το σπρέι μου. Και ξεβάφουμε το χεράκι μου. Πάμε τώρα και στην άλλη. Τώρα πιο απ' όλα. Εντάξει, τώρα εγώ πιο απ' όλα να βάλω αυτά έχω εδώ. Τη βλέπετε εδώ είναι για τα χείλη. Θα μου πούμε κάτι το ξέφτηκε. Έχουμε και το Lipogen. Και το Lipogen. Θα πάει στην άκρη. Ναι. Λοιπόν, θα πιάσουμε το... Λέω να πιάσω αυτό εδώ. Πρέπει να δω λίγο. Ταιριάζει λίγο με το άλλο outfit. Είναι από το... όχι Beauty Line, Perfect You. Το πήρα τα Χριστούγεννα. Βασικά μου το πήρε δώρο η γιαγιά μου τα Χριστούγεννα. Καλό. Θα το τονίσουμε λίγο παραπάνω. Come on, put your hand up. Το ξέφτηκε το καπάκι. Τι καπάκι τώρα. Αυτό εδώ. Όχι, δεν έχει σπάσει. Αυτό εδώ. Ακούστε. Πάμε τώρα θα βάλουμε το Barbie άρωμα από το Zara. Ωραία, μυρίζει υπέροχα. Και θα επιβάλλουμε ένα κοσμητικό. Αυτό εδώ. Επειδή φορώ μαύρα ρούχα σήμερα. Πάγος. Κάμα. Κάλτσες. Βρίσκουμε και κάλτσες. Πάμε στο σαλονάκι να βάλουμε και πούτσια και κάλτσες για να φύγουμε.
Πάμε τώρα να βάλουμε παπούτσια. Επειδή άρχισα και μπαίνουν ζεστές καθώς λείπουμε, θα βάλω φορτιστή το ανεμισυράκι μου. Θα έχει κόκκινο όταν έρθουμε ή θα δείχνει μπλε ή κόκκινο. Είναι από το Home Center, έχει και σε άσπρο και σε μαύρο, εγώ πήρα το ροζ. Έχει 3 δυνάμεις, τη χαμηλή, τη μεσαία και την πιο δυνατή. Φορτίζει με καλώδιο Type-C, περιμένετε να σας δείξω ποιο. Να, με αυτό εδώ. Έχει και δικό του φορτιστή, έχει και λουράκι άμα θες να το βάλεις εσύ. Ανοίγει, κλείνει, μπορεί να το κάνεις τραπεζιού, έχει εδώ ένα κλικ και στέκεται. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε παπούτσια τώρα από τα αλήθεια και να περιμένουμε στο αυτοκίνητο. Κατέβηκα τώρα. Η μάνα μου την περιμένω, θα με πιάσει απ' έξω επειδή για κάποιο λόγο δεν έχω καθόλου χώρο να μπω. Ανανέωση μέσα στο αυτοκίνητο τι θα γίνει. Λοιπόν, φτάσαμε, παρόλο που αργήσαμε 5 λεπτά. Τώρα παρκάρουμε. Να δούμε. Λοιπόν, τα νύχια που θα κάνω είναι στο τέλος surprise. Είναι εδώ από μπροστά αυτό εδώ. Είναι εδώ μπροστά το Ινστιτούτο Ομορφιάς Εστιασμού. Τώρα θα σας το δείξω. Είναι αυτό εδώ το LD Beauty Fairy Tale. Βρείτε στα social media και κάντε το follow. Λοιπόν, επειδή τώρα θα είναι το έναν, έχει στο φουρνάκι σίγουρα και το άλλο θα μου το κάνει. Δεν θα κάνω βίντεο καθώς μου τα φτιάχνει. Θα κάνουμε ένα μικρό ναι, θα σας αποκάλυψα γαλλικό, αλλά τι χρώμα γαλλικό, τι χρώμα. Χρώμα δεν σας λέω. Λοιπόν, πάμε να τα κάνουμε. Λοιπόν, παιδιά, 5 λεπτά μετά μάθαμε το ραντεβού μου, τελικά ήταν 8. Χάσαμε το ραντεβού μου. Αλλά site δυνατά, είναι ένα γαλλικό με μπλε γραμμή. Θα βρω κάπου ωραία, θα σας το δείξω. Είναι αυτό εδώ. Αγάπησα το. Εγώ άλλος πως ήθελα. Ήθελα εδώ που είναι το άσπρο ροστισό, καλό είναι. Εκεί που είναι η γραμμή, η μπλε, να είναι άσπρο. Και εδώ που είναι εδώ πάνω να είναι μπλε. Αλλά ωραίο είναι και αυτό. Το έχω αγαπήσει. Τώρα κάνει η μαμά μου ένα ωραίο γαλλικό. Bye!